αυτό το σημείο, περιττώ να σας πω ότι αυτό το βίντεο είναι λίγο πιο αγιαστικό από τα προηγούμενα. Η δυνατότητα αποθήκευσης πληροφοριών του ανθρώπινου εγκεφάλου ισούται με 4 TB ενός εξωτερικού φλοιού δίσκου. Ένα νεογέννητο μωρό μπορεί να αναπνέει και να τρώει ταυτόχρονα μέχρι την ηλικία των 7 μηνών. Όταν φτερνίζεσαι, σταματούν όλες οι λειτουργίες του σώματος, ακόμα και η καρδιά. Κατά τη διάρκεια της ζωής μας, η καρδιά μας αντλεί 182 εκατομμύρια λίτρα αίμα. Η καρδιά μιας γυναίκας χτυπάει πιο γρήγορα από την καρδιά ενός άντρα. Οι δεξιόχειρες ζουν κατά μέσο όρο 9 χρόνια περισσότερο από τους αριστερόχειρες. Ο μέσος άνθρωπος ξεχνάει κατά μέσο όρο το 90% των ονείρων. Στο τέλος της ζωής τους, οι άνθρωποι μπορούν να θυμηθούν 150 δισεκατομμύρια πληροφορίες. Το 80% της θερμότητάς μας φεύγει από το κεφάλι. Ένα τετράχρονο παιδί, κατά μέσο όρο, κάνει 450 ερωτήσεις την ημέρα. Αυτό ήταν το βίντεο. Άμα σας άρεσε, κάντε ένα like και ένα comment. Αν θέλετε να μου πείτε τι θα θέλετε να δείτε άλλο από εμένα σε ένα επόμενο βίντεο από το κανάλι Life Secret, να είστε πάντα καλά.